Το 1997 ήρθε στις οθόνες μας μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες της ελληνικής τηλεόρασης, αποτέλεσμα της συνεργασίας των Ρήγα και Αποστόλου. Μπορεί οι δύο ξένοι να έβγαιναν για μόλις 2 χρόνια, μα χάρη στο διαχρονικό χιούμορ και τις μοναδικές ερμηνείες, άτομα όλων των ηλικιών παρακολουθούν τη σειρά ακόμα και σήμερα. Μα από τις πολλές επαναλήψεις, αρχίζει κανείς να προσέχει μερικά λαθάκια, που ίσως να είχαν αποφευθεί αν το δίδυμο Ρήγα Αποστόλου ήξερε ότι θα τα προσέχαμε στο YouTube 20 χρόνια αργότερα. Το βίντεο αυτό φτιάχτηκε για να ρίξει ένα φως στα μικρά αυτά λάθη, το οποίο όμως δεν είναι παρά λεπτομέρειες που σίγουρα δεν μειώνουν την ποιότητα της εξαιρετικής αυτής σειράς. Έχοντας πει όλα αυτά και χωρίς άλλη καθυστέρηση, αυτά είναι μερικά λάθη που έγιναν στους δύο ξένους. Ενδυματολογικά λάθη. Γεια σας μητέρα. Δεν είναι λίγες οι φορές που ένας χαρακτήρας άραξε ρούχα, χτένισμα ή αξεσουάρ στη μέση της σκηνής. Στη δεξίωση παρουσίασης των μωρών της Μαρίνας και του Κωνσταντίνου, βλέπουμε τη μητέρα του Ντένι να μπαίνει στην μπουάτ με ένα μακρύ μπλε φόρεμα. Αργότερα στην ίδια σκηνή είναι ντυμένη στα λευκά. Στο πάρτι της Ντένις βλέπουμε τη Μαρίνα με έντονες μπούκλες. Λίγο αργότερα το μαλλί της ισιώνει, μόνο για να ξανασγουρίνει, αλλά και να ξαναισιώσει μαγικά. Τι μαλλί είναι αυτό, Χριστέ μου! Όταν ο Κωνσταντίνος ανακοινώνει στην εκπομπή της Μαρίνας ότι την επέλεξε για να παίξει την Αντιγόνη, η Μαρίνα φοράει κόκκινο κραγιόν. Ένα δευτερόλεπτο αργότερα, το κραγιόν της γίνεται ξαφνικά μοβ. Θα πάντα μια φορά ειλικρινά. Την αξίζω την Αντιγόνη! Βλέπουμε πως φοράει ένα ανοιχτό γκρι φόρεμα. Ένα χαστούκι αργότερα, όχι μόνο το φόρεμά της γίνεται σκούρο και γυαλιστερό, αλλά αποκτάει και ποστής. Αυτό το τελευταίο βέβαια δικαιολογείται, καθώς ανάμεσα στα δύο γυρίσματα η ηθοποιός Ευελίνα Παπούλια απέκτησε νέο κούρεμα. Ήταν πια πολύ κουρασμένα και έπρεπε να ανανεωθώ λίγο. Ο Κωνσταντίνος έχει επιλέξει κλασικά να φορέσει ένα μαύρο πουκάμισο για να διδάξει στη σχολή του. Καθώς όμως περνάει την πόρτα, ως διαμαγείας, εμφανίζεται και ένα μαύρο σακάκι πάνω από το πουκάμισό του. Αντίστοιχα, η Μαρίνα στην εκπομπή της φοράει μια ρηχτή ζακέτα, ανοιχτή μπροστά, η οποία ξαφνικά κουμπώνει από μόνη της όταν αυτή βγαίνει από το πλατό. Του τάπες ρε, σπιούνε του τάπες, θα σε φάω ρε! Τίποτα δεν είπα. Ο Έας από την άλλη φέρνει στη Μαρίνα στο μεευτήριο μία ανθοδέσμη, η οποία με το που περνάει την πόρτα μετατρέπεται σε διαφορετική ανθοδέσμη. Τι εσύ εδώ! Όταν ο Κωνσταντίνος και η Μαρίνα γλεντούν στις πέτσες, εκείνη φοράει ένα λευκό σουτιέν κάτω από την μπλε της μπλούζα. Μόλις μπαίνουν όμως στο δωμάτιό τους, το σουτιέν της εξαφανίζεται. Τέλος, όταν ο Κωνσταντίνος και η Μαρίνα περνούν μια νύχτα πάθους στη σοφίτα της Ντένις, είναι προφανώς τόσο απορροφημένοι που ξεχνούν μέχρι και να βγάλουν τα ίδια τους τα εσώρουχα. Που το κρυβεί πάντιος Μωρή. τέτοιο. Πάθος απορώ. Λάθη μοντάζ. Όμοια με τα προηγούμενα, τα λάθη αυτά αφορούν τις ξαφνικές μετακινήσεις αντικειμένων ή ηθοποιών μπροστά στα μάτια μας χωρίς να έχει περάσει ούτε ένα δευτερόλεπτο. Στο πρώτο κιόλας επεισόδιο, για παράδειγμα, η αστρολόγος φαίνεται να διασκεδάζει καθώς κάθεται στον καναπέ αριστερά της Μαρίνας. Όταν ξαφνικά εξαφανίζεται. Όταν ο Κωνσταντίνος έξω φρενών έρχεται αντιμέτωπος με την επιλογή να χαστούκίσει ή να φιλήσει τη Μαρίνα, διαλέγει το δεύτερο. Δεσποινής κουντουράκι! Μη μανάβετε! Μπορείτε και ανάβετε. Όχι όμως προτού σηκώσει απειλητικά το χέρι του προς τα δεξιά. Λίγο αργότερα που αφηγείται τα γεγονότα στη μητέρα του όμως, σηκώνει το χέρι του προς τα αριστερά. Η Ντένι φέρνει στη Μαρίνα μερικές κασέτες για να παρακολουθήσει, ενώ τις αφήνει κάπως άτσαλα στο τραπέζι, εκείνες από μόνες τους ισιώνουν σε μια τέλεια στίβα. Τι βολικό. Άσπρη, κόκκινη και μπλε. Αυτό δεν είναι ταινίες, είναι τα καραβάκια στο Αιγαίο, δεν με παίρνετε καλέ. Και μιλώντας για βολικό, όταν ο Κωνσταντίνος και η Μαρίνα βλέπουν την κόρη του ήλιου, του Ράιαν, και τα πατατάκια της κοντεύουν να τελειώσουν, ο μπολ της γεμίζει ξανά από μόνο του. Παράδεισος. Αυτοί θα είναι πάλι, τώρα θα τους δείξω. Η Φλόρα αφήνει το γουδοχέρι στο τραπέζι της κουζίνας και τρέχει για να ανοίξει την πόρτα. Μα καθώς επιστρέφει, το γουδοχέρι είναι στο χέρι της ξανά. Καλώς τη Ζήνα, το κορίτσι της ζούγκλας. Μα τα περίεργα δεν σταματούν εδώ. Μπορούμε επίσης να δούμε το φωτιστικό να αλλάζει χρώμα, το μήλο του κόκκινο να γίνεται μήλο του πράσινο, την αλεπού της Ντένις να ανεβοκατεβαίνει στο μπράτσο της και τη Φλόρα να τηλεμεταφέρεται. Επίσης, μέσα στην ίδια σκηνή, η Μαρίνα Εναλλάξ προσπαθεί να βάλει τα πέδιλά της χωρίς επιτυχία σε κανένα πόδι, προφανώς,
Όταν η Μαρίνα λιποθυμάει, η Μαριάνθη πετάγεται έντρομη να τη βοηθήσει, αλλά στο κοπάκι κάθεται ανέμελη και τρώει. Και όταν ο Κωνσταντίνος λιποθυμάει με τη σειρά του, πάει να το σηκώσει νοσοκόμα ζουβουλία και τσουπ, μεταμορφώνεται στην κύρα Ζωήτσα. Τι να πεις. Παναγία μου, δεν το πιστεύω ότι έκανε τέτοια πατάτα. Βάλτε στο γρήγορο τη σκηνή, πας και τη σώσουμε. Κατά λάθος εμφάνιση εξοπλισμού. Σήμερα, λόγω της δυνατότητας παύσης και επαναπροβολής των επεισοδίων, σίγουρα δίνεται μεγάλη προσοχή στη λεπτομέρεια. Την εποχή των δύο ξένων φυσικά, τα πράγματα ήταν πολύ πιο χαλαρά. Οπότε επόμενο είναι να έχουν υπάρξει ορισμένες στιγμές κάτι έχει ξεφύγει από τους δημιουργούς. Στο πάρτι της Ντένις, όταν φτάνει η τούρτα, μπορούμε στην κορυφή της οθόνης να διακρίνουμε ένα μικρόφωνο. Όταν η μνηστή του Κωνσταντίνου η Μίνα μπαίνει στο σπίτι, δεξιά του πλάνου στην κουζίνα φαίνεται μια κάμερα. Όταν ο μαθητής του Κωνσταντίνου Δημήτρης πλησιάζει την Ντένι, τους πλησιάζει επίσης και ένα μικρόφωνο. Σε μια συζήτηση χαμηλών τόνων φυσικά της Ντένις με το γιο της, μπορούμε να διακρίνουμε ένα μικρόφωνο ξανά πάνω από τα κεφάλια τους. Και τέλος, στο σπίτι της Μαρίνας, στον τοίχο πίσω από τον Τόλι, βλέπουμε καθαρά τη σκιά από ένα ακόμη μικρόφωνο. Ούψ. Η ίδια η κομπάρση. Ναι, γιατί ο κόσμος είναι ηλίθιος και δεν πρόκειται να αναγνωρίσεις αυτόν τον άγνωστο εκφραστικό κομπάσο. Την άγνωστη ανέκφραση κομπάσα των δύο προηγουμένων επεισοδίων. Καλά, ποιος θα τη γνωρίσει έτσι που την έντυσε. Από ό,τι φαίνεται, ο Ρήγος και ο Αποστόλη είναι απίστευτα καλοί στον αυτοσαρκασμό, καθώς δεν τους πείραξε να χρησιμοποιήσουν ξανά και ξανά τους ίδιους κομπάρσους. Παρακαλώ, θα ήθελα μια πληροφορία για την κυρία Μαρκοράτου. Ο δημοσιογράφος που μπαίνει στο σπίτι του Κωνσταντίνου απαιτώντας απαντήσεις ξανεμφανίζεται στη συνέχεια σε αρκετά επεισόδια. Ως ένας από τους ναρκωμανείς στο Λυκαβητό. Μαγκά, ρίξε τα φράγκα, αλλιώτικα θα σε κόψουμε φέτες. Ως φίλος της Ντένις που μόλις αποφυλακίστηκε. Βρε κανάλια. Κυραντίνη! Ρε άστα κυραντένη, μη σου κόψω τον κόλο. Ως Θωμάς, γαμπρός της Στασίας. Κυρία Κουντουράτου, μπορώ να μιλήσω? Τον ακούτε πως μιλάει. Ως σχέση της Μαρούσκας. Μάλιστα, και αυτό το Ρώσο τον τρυποκάριδο που τον γνωρίσατε. Ως συγκρατούμενος του Μένιου στη φυλακή. Αρτέμι, αυτός μιλάει. Και βέβαια μιλάω. Από πότε μιλάει ο Μουγκός. Ρε μπαγλαμά. Ως Θράσος σε ένα τηλεπαιχνίδι της Μαρίνας. Τι δουλειά κάνετε, Θράσο? Βοηθός μικροβιολόγου. Είστε παντρεμένος? Ναι, με τη μικροβιολόγο. Αλλά και ως μάρτυρας που είχε δει τη Μίνα στην εκπομπή Χαμένη στην πόλη. Σαν να τη βλέπω μπροστά μου, όπως στη φωτογραφία. Νοστιμούλα και τρυφερούλα. Τι θες, Τασία? Κάτσε, τι έκανα πάλι, ρε Τασία? Τασία! Άιου вам выздоровления. Άσε κάτω το χέρι και δεν έχω μπεταντίν. Ο χειρούργος της Φλόρας στη Μόσχα φαίνεται ότι τη συμπάθησε τόσο πολύ, ώστε να παρευρεθεί στους αραβώνες της με το Μένιο στην Ελλάδα. Αλλά και στη δεξίωση της Ντένις επίσης στην Ελλάδα. Η Ντένις στο πάρτι της πέφτει πάνω σε ένα νεαρό. Με τις υγείες σας, καμπινέ έχει? Τον ίδιο νεαρό βλέπουμε αργότερα να κάνει ένα μοιραίο λάθος. Είπαμε ότι πίνουμε μπύρες την ώρα της εκπομπής στο στούντιο. Ήπιαμε μπύρες! Όσο για τον Αμερικανό που ανταγωνιζόταν τον Κωνσταντίνο, μάλλον μετά τους Δελφούς είπε να περάσει και από το ξενοδοχείο της κυρίας Νίτσας στις Πέτσες. Κι αν ο συνεργάτης του Μένιου Σωτήρης μας θυμίζει κάτι, είναι επειδή και αυτός βρισκόταν στους Δελφούς παρέα με τον Αμερικανό, με μια ενδιαφέρουσα επιλογή περούκας. Λάθη ασυνέχειας. Δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις που το σενάριο είχε από μόνο του μερικά προβληματάκια. Για παράδειγμα, η Μαρίνα λέει στην κυρία Ντένι πως ο Τόλης μένει στον τέταρτο. Στον τέταρτο. Όμως ο Τόλης με τον δικό του τρόπο δηλώνει ότι μένει στον έβδομο. Η πουτάνα του 7ου έχω καταντήσει. Θα με διώξουνε, μωρή, σαν τη Χέλμη. Θα μαζέψουν υπογραφές και θα με διώξουνε. Ο Κωνσταντίνος στις Πέτσες μιλάει στη Μαρίνα για την πρώτη του φορά. Πότε έβγαλες τη σημαία από τον Παούλο? Στα 19. Όμως, προ λίγων επεισοδίων, η Φλόρα έχει άλλη άποψη. Που δεν μου κοβόντουσαν, Παναγιά μου, τα πόδια μου όταν σε πρωτοπήγαινα σε γυναίκα στα 22. Μεγαλούτσικος. Και μια σεζόν αργότερα, εκείνος έχει ακόμη μια διαφορετική εκδοχή να πει στην ψυχολόγο του. Μετά στα 16 μου πλήρωσε μια πουτάνα για να με κάνει άντρα. Αλλά έγινε έξαλλο όταν έμαθε ότι εγώ ήδη τέλος πάντων μια συμμαθητριά μου, την Κλεοπάτρα. Στα πρώτα κιόλας επεισόδια, η Μαρίνα και ο Τόλης παραγγέλνουν κινέζικο και η Μαρίνα δείχνει να χειρίζεται αρκετά επιδέξια τα ξυλάκια. Μα όταν αρκετά επεισόδια μετά η Μαρίνα ξανατρώει κινέζικο στο σπίτι του Κωνσταντίνου, φαίνεται να ξεχνάει τους κομψούς της τρόπους. Ο Κωνσταντίνος συμβουλεύει τη Μαρίνα κάνοντάς την να τον κοιτά σαν χάνος. Ποιος λέει ρε ότι εγώ δεν είμαι ευτυχισμένη? Ο Χούντερο. Δεν πάει να το λέει και η Πινελόπη φάγε πως κατά τη λένε. Πινελόπη Δέλτα. Έτσι τη λένε. Μήπως μύρισε γιαουρτάκι. Δεν θα έπρεπε όμως, καθώς εκείνος χρησιμοποιεί αποσπάσματα από την αβάσταχτη ελαφρότητα του είναι. Βιβλίο το οποίο η Μαρίνα έχει ήδη διαβάσει υπό την καθοδήγηση της Ντένις. Λοιπόν, από βιβλία έχουμε την αβάσταχτη ελαφρότητα του είναι. Για ξαναπέστε το αργά-αργά. Όταν ο Μένιος φέρνει σπίτι μια Βουλγάρα ιερόδουλη,
Η Φλόρα, όπως είναι φυσικό, δεν την παίρνει με καλό μάτι. Ποια είναι αυτή, είπα, βρε? Βασικά αυτή είναι μια γυναίκα. Βασικά αυτή είναι μια τσουλάρα. Παρακάτω, λέγε. Λίγα επεισόδια αργότερα όμως, δείχνει να την έχει ξεχάσει εντελώς. Μαΐλοβα Κόμπι. Παρόν. Τι είναι αυτή η γκόπη, μένιο μου? Πρώτα σημάδι άνοιας, τι να πεις. Κι εγώ όταν ήμουν μικρή, ο παπάς μου χάριζε βιβλία. Βέβαια οι άλλοι μου φέρναν δώρα. Μπορεί ο πατέρας της Μαρίνας να μην εμφανίζεται ποτέ, όμως ακόμα συχνά γι' αυτόν. Κυρίως μέσω της κυριαζωίτσας. Για το μόνο που δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι βέβαια, είναι το όνομά του. Εσείς τον Μπαρμπαγιάννη μου τον έχετε... Άλλο εγώ. Δεν μου λέτε, κυρία Ζωήτσα, μου αλήθεια, ο κύριος Τάσος, γιατί δεν ήρθε? Οι ασυνέχειες δεν έχουν να κάνουν μόνο με το σενάριο, αλλά και με τα σκηνικά. Η είσοδος του σπιτιού του Κωνσταντίνου έχει αλλάξει 1000 μορφές. Το ίδιο ισχύει και για το σπίτι της Μαρίνας. Και τέλος, η πόρτα της σοφίτας της Ντένης άνοιγε προς τα αριστερά, έτσι ώστε να μπορούν να κρυφτούν πίσω της η Μαρίνα και ο Κωνσταντίνος. Όταν ο Κωνσταντίνος απήγαγε τη Μαρίνα όμως, Σκάτσε, χρυσό μου! Μιλάμε τώρα και... βλέπουμε την πόρτα να ανοίγει ανάποδα. Νοέας, σε ψάχνει. Άλλα λάθη. Τι λάθος κάνω? Εσείς κανένα, εγώ κάνω πολλά, εγώ. Τέλος, υπάρχουν μερικά λάθη που δεν μπορούν ακριβώς να κατηγοριοποιηθούν. Και αυτά έχουν κυρίως να κάνουν με παραφυσικά γεγονότα. Ο έρωτας της με έχει κάνει άτρωτο. Δεν φοβάμαι τίποτα εγώ. Ξυπνήσατε! Το παράδειγμα την πόρτα που κλείνει μόνη της. Τον ξαφνικό δαιμονισμό της κυρίας Νίτσας. Το γέλιο της Μαρίνας στη σχολή τη δεύτερη σεζόν, ενώ αυτή έχει να πατήσει ένα χρόνο εκεί μέσα. Να βάλεις τη Μαρούσκα στη βαλίτσα σας, εκεί θα κάνεις οικονομία. Να μην ακούω αηδίες. Το Κωνσταντίνο που μπορεί να γράφει με σβηστή οθόνη, αλλά και να μιλάει στο τηλέφωνο κρατώντας το ανάποδα. Εκτός από αυτές τις λεπτομέρειες θρίλερ, Ας το διάλογο, πώς είσαι έτσι, τρομάρα σου! υπάρχουν και μερικές που μπορούν να εξηγηθούν αν κοιτάξουμε τα παρασκήνια. Όπως φερειπίν το γεγονός ότι η Μαρίνα είναι έτοιμη να σκάσει στα γέλια, παρότι είναι μία ανάσα πριν από την έκτρωση. Να ολόκληρο το γύρισμα. Για τον άλλον δεν δίνω την άδεια! Και τέλος, ο Κωνσταντίνος λέει στο Βασίλη να συνεργαστεί με τον Δημήτρη. Όμως τον αποκαλεί κάπως διαφορετικά. Και εσύ, Βασίλη, με τον Νίκο. Αν το ψάξουμε λίγο, θα βρούμε ότι Νίκο λένε τον ηθοποιό που παίζει τον Δημήτρη. Μάλλον έτσι εξηγείται και η έκφραση του λεγάμενου στο άκουσμα του αληθινού του ονόματος. Βασίλη, με τον Νίκο. Αυτά λοιπόν ήταν 48 λάθη που έγιναν στους δύο ξένους. Ξανά, το βίντεο αυτό σίγουρα δεν έχει σκοπό να μειώσει με κανένα τρόπο τη σειρά ή τους δημιουργούς της, παρά φτιάχτηκε αποκλειστικά στα πλαίσια της διασκέδασης. Είναι ωραία τα λάθη, γιατί μοιάζουν με μας. Ποια ζωή έχεις διαλέξει, ποια ζωή κουβαλάς. Είναι ωραίες οι λέξεις που δεν βγάζουν φωνή, γιατί έχεις να παίξεις μόνο με ένα κορμί.